ωραία πως όλοι το λάστιχο μέσα στα μάξι κάνουμε τα μάτσα. Έλα βάλ' το μαζί με το κράνη σε κάποιο σαλόνι μέσα, δεν είναι για τέτοια αυτά τα αυτοκίνητα. Όποιος έχει παραγγείλει μια πίτα έλα εδώ τώρα, πρέπει να μου πεις δύο πράγματα για αυτό το αμάξι. Σηκώστε το λίγο στον αέρα, δώσε ένα χειροκρότημα, τα παιδιά είναι τρελά. Μπορούμε να πούμε ότι το σκορ είναι 2-1 για την ηλικία και την εμπειρία. Δύο κερδίζει, όχι κερδίζει. Έχουμε δύο πάρα πολύ έμπειρους οδηγούς που κρυφάρουν πάνω από 20 χρόνια. Το Σάκη, τον Τάκα και τον Γιάννη, τον Ζούνιο και τον Γιώργο τον Κυριανδή που ξέρουν απολύτως ότι κάνουμε, παίζουμε με τη χώρα, φλερτάρουμε. Σχεδόν έχω βάλει τον Παναγιώτη στο Τζούνιο, ο οποίος ότι τα μοντέλα στην αποθήκη έχουν αρχίσει και τελειώνουνε.
Θα σπάσουμε τη ζάπη. Λέγονται και εσύ τα προβλήματα κάτω στο κίνητο. Άλλαγνο μετά κατευθείαν δύο πίσω ελαστικά. Αλέξης Πετρόπουλος λοιπόν μέσα. Ένα Toyota Supra, ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι πάρα πολύ, δεν θα πω εξαιρετικό, θα πω πάρα πολύ καλό. Ο Γρηγόρης έχει κάνει απίστευτη δουλειά με το τελευταίο μέχρι και την τελευταία βίδα. Και νομίζω ότι θα το επιβεβαιώσει σε λίγο ο οδηγός του που θα πατήσει τερματοκάδι. Γιώργο, θα γίνεις δριφτάς ή θα συνεχίσεις αναβάσεις? Όχι μόνο ανάβαση, πας σε κανένα ραλί. Δηλαδή εκεί που τρέχεις με κάτι τσούλους, με κάτι έρπιτες, μετράνε αυτά. Αλλά που ξέρεις να αναβάσεις. Και εσύ, εντάξει, και εγώ το ίδιο πρόβλημα έχω μαζί σου, αναβάσεις. Αλλά και εδώ, πάμε λοιπόν ο Αλέξης Πετρόπουλος. Και από ό,τι βλέπετε κάτι πολύ ιδιαίτερο το οποίο τους πάρα πολύ ψαγμένοι είναι ότι αυτή τη στιγμή ο Αλέξης δουλεύει να μας κρίσει και κατάξει. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται για από μέσα. Φοράει 2,65 σέμι πίσω και θα... Έχει πολύ πλάτη. Άλλο για να σε δουλεύει την Τετάρτη από κάτι και κρατώ. Δουλεύει την Τετάρτη. Είναι πάνω από την